Γεια σας! Με λένε Βασιλική Ξυφτέρη, είμαι εκπαιδευτικός και όχι μόνο και παίρνω συχνά απορίες παιδιών, γονέων και φίλων και δημιούργησα αυτό το κανάλι για να μπορέσω να απαντήσω σε όσο περισσότερο κόσμο μπορώ. Πώς αντιμετωπίζουμε την άρνηση για το σχολείο και τα ψέματα ίσως? Σε αυτό το επεισόδιο θα απαντήσω τι συμβαίνει με τα πιο μικρά παιδιά και τι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό. Βλέπετε τα παιδιά σας λοιπόν να αρνούνται το σχολείο, να κάνουν νευρικούς σπασμούς στα λεγόμενα tantrum, να κλείνονται στον εαυτό τους, να διαμαρτύρονται για έντονους πόνους που όμως όταν τα προσπάτε εξαφανίζονται ως διαμαγείας, απειλούν να κάνουν κακό στον εαυτό τους ή ακόμα και έχουν πρόβλημα να κοιμηθούν. Στα νήπια τα πράγματα είναι πιο δύσκολα γιατί τα ίδια τα παιδιά δεν μπορούν εύκολα να εκφραστούν, να βρουν τις κατάλληλες λέξεις. Στο δημοτικό το παιδί έχει αρχίσει ήδη να πλησιάζει λεκτικά τον γονέα, εκτός αν δέχεται κάποια απειλή, δηλαδή να του πούνε μην πεις σε κανέναν τίποτα. Τι κάνουμε λοιπόν σε αυτές τις περιπτώσεις? Κάποια στιγμή εργαζόμουν σε ένα παιδικό σταθμό και είχα μια περίπτωση ενός παιδιού που έκλαιγε συνέχεια και δεν ήθελε να αποχωριστεί τη μητέρα του για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Δεν μπορούσε να διαχειριστεί τα συναισθήματά του. Άρχισα λοιπόν να της διαβάζω ένα από τα αγαπημένα μου παραμύθια. Αυτό που νιώθω, της Jane Kane. Σιγά σιγά άρχισε να αποδέχεται όλα της τα συναισθήματα και κάποια μέρα μου μίλησε για το καινούργιο αδερφάκι που ερχόταν. Ναι, αυτό που φαίνεται φυσιολογικό και όμορφο στη ζωή των μεγάλων, των ενηλίκων, μπορεί να είναι πολύ τρομακτικό και φοβερό για ένα μικρό παιδί που πολύ απλά δεν μπορεί να διαχειριστεί τις αλλαγές και καταφεύγει σε ψέματα ή σε όλες τις άλλες περιπτώσεις που ανέφερα. Σε μια άλλη περίπτωση, σε μαθήτρια δημοτικού, είχαμε μια πλήρη άρνηση, δεν ήθελε να πάει σχολείο γιατί δεν είχε φίλες και οι συμμαθήτριες και οι συμμαθητές της έλεγαν ότι ήταν μωρό. Η ίδια θεωρούσε ότι ήταν πολύ φυσικό να πιπλάει το δάχτυλό της και αφού μίλησε με τη μητέρα να κράβησε επίσης ότι συνεχίζει στο δημοτικό να πίνει το γάλα από το πιπερό γιατί έτσι είχε συνηθίσει. Φτιάξαμε λοιπόν ένα σχέδιο δράσης απογαλακτισμού. Μίλησε στο παιδί για τις αλλαγές στη ζωή της και με την τάξη για τις συνήθειες και το ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη συζήτηση αντί για το πείραγμα, να πούμε κάτι που μπορεί να μας ενοχλεί ή να μας προβληματίζει ένα φίλο μας και σιγά σιγά το παιδί άρχισε και έκανε παρέες και χαμόγελαγε πάλι. Τι λοιπόν είναι αυτό που πρέπει να κάνουμε? Πρώτον, να βρούμε την αιτία της άρνησης. Δεύτερον, να εκλογικεύσουμε την κατάσταση γιατί πολλές φορές βλέπει μόνο το άσχημο σενάριο του παιδί. Και τρίτον, αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να δείξετε στο παιδί σας πώς να δράσει. Μπορεί κάτι να τόσο απλό όπως το να αναγνωρίζει τα συναισθήματά του και να μιλάει για αυτά σαν το παιδάκι στην πρώτη ιστορία ή να αλλάξει τη ρουτίνα του σαν το παιδάκι στη δεύτερη, να μας φαίνονται έτσι απλά και εύκολα, όμως θέλει την παρέμβασή μας. Όποια και να είναι η δράση είναι απαραίτητο συστατικό για να συνεχιστεί. Άρα, βρίσκουμε το γιατί, κατανοούμε γιατί το δέχεται έτσι και φτιάχνουμε ένα πλάνο δράσης για να μπορέσει το παιδί να συνυπάρξει ομαλά στον χώρο το καινούριο. Αυτά λοιπόν από μένα για σήμερα. Αν σας αρέσει αυτό που ακούσατε, εγγραφή, like και περιμένω σχόλια. Μην ξεχνάτε ότι μπορείτε να στείλετε τις ερωτήσεις σας στο askthecrazyteacher@yahoo.com και που ξέρετε, μπορείτε την επόμενη φορά να είναι η δική σας ερώτηση που θα απαντηθεί. Μέχρι τότε, να περνάτε καλά και να χαμογελάτε γιατί είναι μεταδοτικό.